Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε αλμυρό κέικ με πρωταγωνιστή τη μελιτζάνα. Είναι εύκολη συνταγή και πεντανόστιμη. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεται μπορείτε να έρθετε στις ομάδες μας Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης Μαγειρικές Απολαύσεις. Γράψτε μου ένα σχόλιο από που με βλέπετε και τώρα πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. Σε ένα μπολ έχω βάλει 2 λίτρα νερό και θα βάλω και 2 κουταλιές της σούπας αλάτι. Έχω βάλει μία ήδη και μία 2. Ανακατεύουμε καλά, να λιώσει λίγο το αλάτι για να βάλουμε τις μελιτζάνες να ξεπικρίσουν αν είναι πικρές. Αφήνουμε στην άκρη. Εδώ έχω 3 μελιτζάνες, θα τις κόψω φέτες. Και κυβάκια. Έτσι θέλουμε χοντροκομμένες λίγο τις μελιτζάνες. Αφού κόψαμε τις μελιτζάνες μας και τις έχουμε αφήσει στο νερό, πάμε να συνεχίσουμε εμείς τη διαδικασία. Σε ένα τηγάνι θα βάλω ελαιόλαδο, να καλύψω τον πάτο. Θα κόψω 4 σκελίδες σκόρδο, μικρό μαχαιράκι κόβεται καλύτερα. Στη μελιτζάνα πάει πάρα πολύ το σκόρδο. Λοιπόν, το βάζουμε στη φωτιά χωρίς να την ανάψουμε όμως. Έτσι, εδώ έχω χρωματιστές πιπεριές. Θα τις ψιλοκόψω. Εάν δεν σας αρέσει η πιπεριά μπορείτε να μην τη βάλετε. Εγώ την βάζω πιο πολύ για χρώμα. Έτσι, είναι προαιρετικό. Συνήθως αυτές οι πιπεριές οι χρωματιστές δεν έχουν τόσο έντονη γεύση και μυρωδιά. Θα τις βάλουμε στο τηγάνι. Κόκκινες πιπεριές γλυκές. Έχω βάλει 3 μεγάλες. Θα τις βάλουμε και αυτές μέσα στο τηγάνι μας. Ανάβουμε τη φωτιά μας και περιμένουμε να αρχίσει να τσιγαρίζεται οι πιπεριές, το λάδι και το σκορδάκι. Να επαναλάβω, οι πιπεριές είναι προαιρετικές, αν θέλετε τις βάζετε. Μέχρι να ξεκινήσει το τσιγάρισμα εγώ θα ψιλοκόψω και μαϊντανό. Αφήνω στην άκρη. Ξεκίνησε και το τσιγάρισμα. Θα τις αφήσουμε να μαραθούν καλά. Αφού μαράθηκαν λίγο οι πιπεριές μας, θα βάλουμε και τις μελιτζάνες. Τις τραγγίζουμε λίγο με το χέρι μας, όσο μπορούμε. Θα ανακατέψω λίγο. Πάμε να βάλουμε λίγο αλάτι, να βοηθήσουμε τις μελιτζάνες και τις πιπεριές να μαραθούν λίγο καλύτερα. Όχι πολύ όμως, λίγο. Τις αφήνουμε να τηγανιστούν καλά. Θα χρειαστείτε γύρω στο 10 λεπτό για να ακούσετε αυτόν τον ήχο, δηλαδή του τηγανίσματος. Σε αυτό το σημείο θα κλείσουμε τη φωτιά μας και θα το αφήσουμε πάνω στην εστία να συνεχίσει να τηγανίζεται μέχρι να κρυώσει. Ανάψτε το φούρνο σας 180 βαθμούς αντιστάσεις και βάλτε τη σχάρα σας χαμηλά, στην τελευταία σκάλα κάτω. Μία κούπα γάλα, 250 γραμμάρια, 3 αυγά. Ανακατεύουμε λιγάκι να ενσωματωθούν. Το μαϊντανό που είχαμε ψιλοκόψει πριν. Καπνιστή πάπρικα, μία κουταλιά της σούπας, αν θέλετε μπορείτε να βάλετε και παραπάνω, είναι ουδέτερη. Πιπέρι. Ανακατεύουμε λίγο. Ρίχνουμε τις μελιτζάνες. Δεν θα προσθέσετε άλλο λάδι. Το λάδι που βάλαμε στην αρχή φτάνει και περισσεύει
για να γίνει το φαγητό μας. Ανακατεύεται καλά, έτσι. Το γάλα να είναι παγωμένο για να μπορέσουν να έρθουν όλα σε κανονική θερμοκρασία. Και οι μελιτζάνες μας έχουν κρυώσει λιγάκι, έτσι. Λοιπόν, 100 γραμμάρια τρίμα φρυγανιά, 100 γραμμάρια αλεύρι, 2 κουταλάκια του γλυκού baking powder. Ανακατεύουμε να ενσωματωθούν τα υλικά μας όλα. Παίρνουμε 2 φόρμες του κέικ που έχουμε βάλει λαδόκολλα, έτσι. Εάν θέλετε μπορείτε να πασπαλίσετε και λίγο με ελαιόλαδο, αλλά δεν χρειάζεται. Αν δεν το θέλετε δεν χρειάζεται να το κάνετε. Αν δεν θέλετε δηλαδή περιττό λάδι. Θα βάλω μία στρώση από την κάθε πλευρά, στην κάθε φόρμα, συγγνώμη, να δημιουργήσω μία βάση. Αυτό θέλω. Το ίδιο θα κάνω και από εδώ. Εδώ έχω 150 γραμμάρια παρμεζάνα. Αν δεν θέλετε να βάλετε παρμεζάνα μπορείτε να βάλετε κάποια γραβιέρα. Έτσι. Είναι παρεξηγημένη η παρμεζάνα, δεν είναι ακριβή, έτσι. Μην κοιτάτε πόσο πουλάνε στα σούπερ μάρκετ τα μεγάλα. Υπάρχουν και σούπερ μάρκετ που πουλάνε με 14 και με 15 ευρώ. Θα μοιράσουμε το μείγμα μας. Θα στρώσουμε ελαφρώς να καλύψει όσο μπορούμε την επιφάνεια. Αν θέλετε να του δώσετε ύψος μπορείτε να το κάνετε σε μία φόρμα. Εγώ κάνω 2 φόρμες. Αφενός θα βγουν περισσότερα κομμάτια και αφετέρου δεν υπάρχει και λόγος να έχει ύψος πολύ. Πάμε για ψήσιμο. 25 λεπτά 180 βαθμούς αντιστάσεις. Δεν έχουμε τελειώσει, θα βάλουμε και από πάνω τυρί. 20 λεπτά μετά μπορείτε όμως αν θέλετε να τα αφήσετε και παραπάνω, δεν υπάρχει πρόβλημα, έτσι δηλαδή και 30 λεπτά. Θα βάλουμε τυριά που λιώνουν από πάνω. Εγώ βάζω μοτσαρέλα. 200 γραμμάρια είναι τα τυριά, έτσι τα μοιράζετε και στα 2 τα ψάκια. Θα στολίσουμε με ντομάτα και θα τα ξαναβάλουμε πάλι στο φούρνο να πάρουν ένα ωραίο χρώμα. Το συνολικό ψήσιμο θα είναι περίπου στη 1 ώρα. Εντάξει. Έτοιμα, ψημένα. Όπως σας είπα στην αρχή, ο χρόνος ψησίματος συνολικά είναι 1 ώρα, έτσι, αφήνετε αν θέλετε 30 λεπτά πριν μπει το τυρί και άλλα 30 λεπτά μετά αφού μπει το τυρί ή 20 και 40. Λοιπόν, μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου, οτιδήποτε χρειάζεστε ελάτε στις ομάδες μας, μαγειρικές απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης μαγειρικές απολαύσεις. Κομμένο θα το δείτε στην αρχή του βίντεο και εμείς θα τα ξαναπούμε πάλι σύντομα.